ήμουνα κοντά και στο τέλος. Εκεί συνειδητοποίησα το πόσο ο Κώστας ήταν ο καλός της άγγελος. Φοβόταν το τέλος η Αλική. Το έχει συνειδητοποιήσει, ξέρω τι θα έρθει. Ναι, το είχε συνειδητοποιήσει, αλλά ήλπιζε. Υπήρχε μια ελπίδα ότι θα ζήσω, θα είμαι καλά. Εξάλλου κανείς δεν της έλεγε την αλήθεια, αλλά εκείνη ήταν και πάρα πολύ έξυπνη. Στο νοσοκομείο, από ό,τι μου είπαν, όχι στην Αμερική, πριν ξυπνήσει καλά-καλά, είπαν οι γιατροί ότι ήδη φέρατε αυτή τη γυναίκα εδώ. Σε 4 μέρες πέφτει σε κόμμα. Πάρτε την, τουλάχιστον να πεθάνει στην Ελλάδα. Αυτό το έχει ακούσει. Αλλά όταν της είπαν πως υπάρχει ελπίδα, βρέθηκε ένα καινούριο φάρμακο που μπορεί πραγματικά να σώσει την κατάσταση. Πέρασε ένα μεγάλο κολλήγιο. Δεν συνέβη. Όμως έφυγε με το κεφάλι ψηλά, με τέτοια αξιοπρέπεια που νομίζω δεν συμβαίνει εύκολα. Μιας και αναφερθήκαμε στον Κώστα Σπούλο, θέλω να